Η τελευταία μας συζήτηση για απόψε, λοιπόν, έχει τίτλο «Η ελπίδα της περιφερειακής ανάπτυξης». Ο Δημήτρης Γερασιμίδης, δικηγόρος και νομικός σύμβουλος του Γενικού Γραμματέα Έρευνας και Καινοτομίας, συνομιλεί με τον Αντιπεριφερειάρχη Περιβάλλοντος Ηπείρου, κύριο Βασίλη Γοργόλη, τον καθηγητή Οικονομικών και μέλους του Συμβουλίου Διοίκησης του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων, κύριο Κωνσταντίνο Καραμάνη, τον πρόεδρο του Επιμελητηρίου Ιωαννίνων, κύριο Σπύρο Μπέκα, τον κύριο Ιωάννη Σιούλη, Chief Technology Officer της εταιρείας XDiginet, μέλος του ομίλου Nextcom, και τον Βασίλειο Τσουκανέλη, εντεταλμένο εκτελεστικό σύμβουλο της Τράπεζας Ηπείρου. Ευχαριστώ πάρα πολύ την Ειρήνη και τον Γιάννη και όλη την ομάδα των διοργανωτών για την ευκαιρία να είμαι σε αυτό το ενδιαφέρον πάνελ. Ονομάζομαι Δημήτρης Γερασιμίδης, είμαι γέννημα θρέμα Γιαννιώτης που τα τελευταία χρόνια ζει στην Αθήνα, καθώς εργάζομαι εκεί ως δικηγόρος και πλέον ως νομικός σύμβουλος του Γενικού Γραμματέα Έρευνας και Καινοτομίας. Είμαι διπλά τυχερός γιατί βρίσκομαι σε ένα πάνελ που η θεματική είναι η ελπίδα της περιφερειακής ανάπτυξης, οπότε επιβεβαιώνεται και με τον τυπικό τρόπο ότι ως τοπικιστής δεν μπορούσα να είμαι σε άλλο πάνελ. Και δεύτερον, ότι ακούω στην καθημερινότητά μου τη λέξη καινοτομία πάνω από 20 φορές, είτε σε ερευνητικά κέντρα, είτε στην Elevate Greece, είτε σε οποιοδήποτε άλλο πρόγραμμα συμμετέχει η Γενική Γραμματεία. Οπότε τώρα βρισκόμαστε και εκτός τέτοιων γραφείων, εκτός τέτοιων χώρων, να μιλήσουμε με ανθρώπους δίχως τον κλάδο τον οποίο χρησιμοποιεί ο καθένας από αυτούς και συνολικά όλοι μαζί, δεν μπορούν κατά την άποψή μου να επέλθει περιφερειακή ανάπτυξη. Και για να δώσω το λόγο στους ομιλητές, θεωρώ ότι δίχως την τοπική αυτοδιοίκηση, δίχως τα επιμελητήρια, δίχως το τραπεζικό κλάδο, δίχως το επιμελητήριο και την ελεύθερη αγορά και εννοείται δίχως την πανεπιστημιακή κοινότητα, δεν μπορεί να υπάρχει συνεργασία που να οδηγεί σε καινοτομία, άρα και σε περιφερειακή ανάπτυξη. Όπως ακούσατε, είναι μαζί μου με σειρά αλφαβητική για να μην παρεξηγηθεί κανένας. Ο κύριος Γοργόλης, Αντιπεριφερειάρχης Περιβάλλοντος Ηπείρου, ο κύριος Καραμάνης, καθηγητής Οικονομικών και μέλος Συμβουλίου Διοίκησης του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων, ο κύριος Μπέκας, πρόεδρος του επιμελητηρίου μας, ο κύριος Σιούλης, τέλεχος της εταιρείας XDiginet, μέλος του Nextcom, της Nextcom Group, και ο κύριος Τσουκανέλης, εντεταλμένος εκτελεστικός σύμβουλος της Τράπεζας Ηπείρου. Σε παράφραση του τα παράπονα στο Δήμαρχο, θα ξεκινήσω με τον εκπρόσωπο της τοπικής αυτοδιοίκησης, τον κύριο Γοργόλη, να του θέσω το ερώτημα και τον προβληματισμό που είχαμε κάποτε ως πόλη, παύλα περιφέρεια, που θεωρούμασταν αποκομμένοι από όλη την Ελλάδα. Πριν τα μεγάλα και εμβληματικά έργα της Ιωνίας της Εθνικής Οδού και την επέκταση της Ιωνίας Οδού, η πόλη μας θεωρούνταν κατά κάποιο τρόπο αποκομμένη. Αν ερχόταν κάποιος σήμερα για πρώτη φορά στην πόλη μας, ο οποίος θα ήθελε λόγω της φυσικής ομορφιάς και όλα αυτά τα ωραία που ακούμε στην τηλεόραση, στις εκπομπές, να επενδύσει στην πόλη μας και να ζήσει, πού θα του λέγαμε ότι είναι σήμερα η πόλη, τι συγκριτικό πλεονέκτημα μπορεί να έχει η δομή της πόλης και ευρύτερα της περιφέρειας σε σχέση με άλλες περιοχές? Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ για το ερώτημα και νομίζω ότι καταρχήν να ευχαριστήσουμε τους διοργανωτές για την πρόσκληση. Ένα πάρα πολύ ωραίο συνέδριο, πολυμορφικό, το οποίο βλέπω ότι γίνεται θεσμό σιγά-σιγά, δεύτερη χρονιά. Νομίζω ότι τέτοια χρειαζόμαστε στην πόλη μας, γενικά στην Ήπειρο, εξωστρέφεια, με αυτή τη μορφή, να αναδεικνύουμε και τα καλά και τα κακά. Τα καλά για να τα κοινολογούν και οι τρίτοι, τα κακά για να τα διορθώνουμε και εμείς οι ίδιοι. Νομίζω, Δημήτρη, ξεκίνησε με ένα πράγμα το οποίο είναι καθημερινότητα για μας στην αυτοδιοίκηση. Αντιμετωπίζουμε και την καθημερινότητα του κόσμου, αντιμετωπίζουμε και την καθημερινότητα των προβλημάτων και εμείς στην περιφέρεια Ηπείρου το μάτι μας δεν μπορεί να είναι συμπυκνωμένο και να βλέπει μόνο τα Γιάννενα, πρέπει να βλέπει την περιφέρεια Ηπείρου. Διότι εδώ έχουμε 4 περιφερειακές ενότητες, 4 πρωτεύουσες, πρώην-νομαρχίες. Επομένως, ό,τι κάνουμε βελτιωτικό και ό,τι μπαίνει και εισέρχεται στο μυαλό μας για να δουλέψει, γίνεται πολυμορφικά και γίνεται για 4 περιφερειακές ενότητες. Διότι συγκριτικά, αν το κοιτάξεις, ναι, μεν υπάρχουν διαφορές όσον αφορά τον πληθυσμό, αλλά στις περισσότερες εκ των πρωτευουσών που υπάρχουν στις περιφερειακές ενότητες, 4 περιφερειακές ενότητες, τα προβλήματα στο 60 με 70% σχεδόν είναι τα ίδια. Το ερώτημα λοιπόν, τι να κάνει ένας επενδυτής αν θα έρθει στα Γιάννενα? Το περιορίζουμε
συγκριτικά με τις άλλες περιοχές. Ποια τα συγκριτικά πλεονεκτήματα? Πάρα πολλά. Νομίζω ότι, γιατί άκουσα πριν και στο πάνελ για την απομόνωση των Ιωαννίνων, νομίζω ότι έχουμε ξεφύγει λίγο από αυτό εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Τα βελτιωτικά έργα τα οποία έχουν γίνει εκτός από την Ιόνια και την Εγνατία, τα οποία πλέον μας έχουν καταστήσει να έχουμε ενωθεί με όλη την υπόλοιπη Ελλάδα, αλλά και πλέον να αποτελούμε κατά κάποιον τρόπο και την έξοδο προς τα Βαλκάνια και τη Δυτική Ευρώπη, και με την ένωση με την Κακαβιά τώρα, που είναι το επόμενο έργο το οποίο είναι και αυτό εμβληματικό για την περιοχή μας. Νομίζω ότι βλέποντας αυτά, καταρχήν έχουμε φύγει από ένα κομμάτι της απομόνωσης, το οποίο ήταν το να έρθεις πλέον στα Γιάννα. Είδαμε ότι μόλις άνοιξε το κομμάτι της Εγνατίας, πως τα παράλια, η Οικουμενίτσα και Πρέβεζα γέμισαν με τουρίστες, διπλασιάστηκε ο όγκος ο τουριστικός. Βλέπουμε ότι πλέον έχουμε four season τουρισμό σε περισσότερες περιοχές της Ηπείρου, γιατί ο τουρισμός στην Ήπειρο δεν έχει μόνο το παράλια, έχει και τον Ορεινόγκο, μία εκ των οποίων είναι και η Περιφερειακή Ενότητα Ιαννίνων και τα Γιάννενα, όπως και η Περιφερειακή Ενότητα Άρτας. Επομένως, γυρίζοντας λοιπόν να απαντήσω στο αρχικό ερώτημα τι να έρθει να κάνει εδώ, πρώτον έχει φύγει από την απομόνωση. Έχει εύκολη πρόσβαση, οδική. Κάνουμε τις πράξεις και τις ενέργειες που μπορούμε να κάνουμε σαν περιφέρεια, γιατί πρέπει να καταλάβουμε ότι και εμείς οι φορείς, και ο Δήμος και η Περιφέρεια, έχουμε κάποιες συγκεκριμένες αρμοδιότητες. Πάνω σε αυτές παλεύουμε. Άλλες φορές ξεφεύγουμε, άλλες φορές κάνουμε πράγματα τα οποία είναι μέσα, άλλες φορές κάνουμε προγραμματικές συμβάσεις με άλλους φορείς για να φύγουμε και λίγο από τα όρια της αρμοδιότητας. Παλεύουμε και κάνουμε αυτό που είναι να κάνουμε όσο μπορούμε και για το αεροδρόμιο. Ο επενδυτής τι θα κάνει? Θα βρει εδώ πέρα καταρχήν μια πόλη η οποία έχει μια ομορφιά η οποία δεν συγκρίνεται. Έχουμε τη λίμνη μας. Συγκριτικό πλεονέκτημα. Έχουμε κόσμο ο οποίος αυτή τη στιγμή μεταλλάσσεται ο ίδιος και βλέπουμε, όπως μιλήσαμε πριν, βλέπουμε την καινοτομία που έρχεται στην πόλη, βλέπουμε τις ομάδες, βλέπουμε τα νέα έργα τα οποία έρχονται και βλέπουν μελλοντικά, δεν βλέπουν το παρόν, βλέπουν και το μέλλον. Και νομίζω ότι μια επένδυση μπορεί να έχει πολλές θα έλεγε κανείς, πολλούς παραμέτρους. Μπορεί να είναι μια επένδυση η οποία μπορεί να είναι στην τεχνολογία, μπορεί να είναι μια επένδυση στον πάρα πολύ καλό πρωτογενή τομέα που έχουμε, τα συγκριτικά τα προϊόντα που παράγουμε εδώ πέρα και τις επιχειρήσεις οι οποίες δραστηριοποιούνται. Ενέργεια. Να το πάω και στο κομμάτι το οποίο είναι το δικό μου της ενέργειας. Έχουμε μέρη που μπορεί ο επενδυτής να έρθει αυτή τη στιγμή εδώ πέρα και στην Ήπειρο και στα Γιάννενα να επενδύσει στην ενέργεια. Έχουμε πάρα πολλά που μπορούμε να κάνουμε, αρκεί να το θέλουμε και αρκεί να τα αναδείξουμε τα συγκριτικά πλεονεκτήματα της Ηπείρου. Το κάλος και των Ιωαννίνων και της Ηπείρου είναι απαράμιλο σε πολλά σημεία και νομίζω ότι αυτό είναι που πρέπει να βγάζουμε σιγά σιγά προς τα έξω. Η απομόνωση ήταν απομόνωση, αλλά και εμείς πρέπει να κοινολογήσουμε ότι σιγά σιγά βγαίνουμε από αυτό. Συμφωνώ σε αυτό που, και για να πιαστώ από τα τελευταία σας λόγια, να δείξουμε ότι δεν είμαστε μόνο τουρισμός. Ακριβώς. Και γενικότερα, όχι μόνο στην Ήπειρο, γενικότερα ως μοντέλο της παραγωγικής οικονομίας της χώρας. Είμαστε πολλά περισσότερο από τον τουρισμό, κατά την άποψή μου. Και για να κάνω την ερώτηση στον κύριο Καραμάνη, ο οποίος εκπροσωπεί την επιστημονική κοινότητα, αυτές οι έννοιες που λέμε, που σε πολλοί κόσμο μπορεί να είναι άγνωστες, μπορεί να είναι η λέξη καινοτομία ή να είναι πολυσυζητημένη, ή μια startup η οποία θα έρθει στην περιοχή μας και θα ακούσει ότι υπάρχει το περίφημο τεχνολογικό πάρκο Ηπείρου. Πώς θα με βοηθήσει εμένα, αν υποθέσουμε ότι εγώ είμαι ο startupper, τι σημαίνει στην πράξη τεχνολογικό πάρκο Ηπείρου, τι έφερε το τεχνολογικό πάρκο Ηπείρου στην πράξη ώστε να μπορεί μια εταιρεία από τη Γερμανία να εγκατασταθεί στα Γιάννενα, μια εταιρεία πληροφορικής η οποία είναι παγκοσμίου φήμης, να έρθει στα Γιάννενα και να δραστηριοποιηθεί εδώ, να δουλέψει εδώ. Ευχαριστώ πολύ για το ερώτημα, Δημήτρη. Ευχαριστώ και εγώ τους διοργανωτές για την τιμητική αυτή πρόσκληση στο τριήμερο αυτό συνέδριο που έχει έτσι πολύ ενδιαφέροντα πάνελ. Όπως και αυτό εδώ, θα μου επιτρέψει πριν φτάσω στην καρδιά του ερωτήματός σου, να πάω ένα βήμα λίγο πίσω, να πιαστώ από το τίτλο ουσιαστικά του συγκεκριμένου πάνελ. Η ελπίδα περιφερειακή ανάπτυξη. Ουσιαστικά περιλαμβάνει δύο έννοιες οι οποίες είναι αυτόνομες αλλά ταυτόχρονα και αλληλένδετες. Περιλαμβάνει την ανάπτυξη από τη μία πλευρά και την περιφερειακή πολιτική από την άλλη. Ανάπτυξη με την έννοια ουσιαστικά ένας πολυδιάστατος όρος, ο οποίος ουσιαστικά είναι μια συνεχή προσπάθεια να βελτιωνόμαστε. Να βελτιωνόμαστε σε όλα τα επίπεδα, συλλογικά, ατομικά. Και
είναι μια δυναμική, συνεχώς μια δυναμική διαδικασία. Ποτέ δεν τη φτάνουμε. Και σήμερα εδώ που είμαστε, λέμε έχουμε ανάπτυξη, όμως του χρόνου θα ζητάμε και κάτι παραπάνω για να βελτιώνουμε συνεχώς το επίπεδο στο οποίο οι εμπλεκόμενοι φορείς, τα μέρη του οικοσυστήματος, το οποίο κάθε φορά συζητάμε, ουσιαστικά ζουν. Για να το συνδέσουμε και με το συνέδριο το οποίο συζητάμε εδώ, θα έλεγα ότι μπορούμε να εστιάσουμε σε δύο επίπεδα αυτή την ανάπτυξη. Στην οικονομική ανάπτυξη, να φτιάξουμε έναν πλούτο πρακτικά, ο οποίος θα γυρίσει ως ευημερία στους πολίτες και στους εμπλεκόμενους φορείς, αλλά από την άλλη πλευρά και στη τεχνολογική ανάπτυξη. Όπως πολύ σωστά ανέφερες πριν, για καινοτομίες, για επιχειρηματικότητες, οπότε και αυτές οι διαστάσεις που συνεχώς πρέπει να τις παρακολουθούμε, ιδιαίτερα στην εποχή μας που όλα τρέχουν τόσο πολύ γρήγορα. Αυτές οι δύο έννοιες ουσιαστικά αλληλεπλέκονται πώς μέσω των πολιτικών και των δράσεων και των μέτρων που λαμβάνει η περιφερειακή πολιτική. Η περιφερειακή πολιτική ακριβώς για να ενισχύσει πρακτικά αυτή την ανάπτυξη όσο γίνεται πιο ισομερός για την περιφέρεια για την οποία ουσιαστικά αναφέρεται. Να σημειώσουμε ότι ξεκινάμε από ένα ντεσαβαντάζ στη χώρα μας, όπως προκύπτει από όλες τις μελέτες. Ποιο είναι αυτό το ντεσαβαντάζ? Είναι ότι η οικονομική και η κοινωνική δραστηριότητα πρακτικά είναι υπερσυγκεντρωμένη σε δύο μητροπολιτικές περιοχές, των Αθηνών και της Θεσσαλονίκης. Αυτό εκ των πραγμάτων, όλο το οικοσύστημα που είναι εκτός αυτού, τους δημιουργεί αντικειμενικές δυσκολίες. Παρά τα αυτά, μέσα σε αυτές τις αντικειμενικές δυσκολίες, η τεχνολογία δημιουργεί μια ευκαιρία, καθώς δεν γνωρίζει σύνορα. Δεν είναι η κλασική παραδοσιακή οργάνωση που έπρεπε να είσαι μέσα σε ένα φυσικό χώρο. Επομένως, η Αθήνα, η Θεσσαλονίκη έχει ένα τρομερό πλεονέκτημα. Πλέον μπορούμε πράγματι να εγκαταστηθούμε εδώ. Έχουμε εδώ και εκπρόσωπο καινοτόμων επιχειρήσεων, να μας τα πει. Μπορεί να είναι εδώ και να δουλεύει για την Αμερική ή για τη Γερμανία ή για την Νορβηγία. Άρα, αυτόματα δημιουργείται πλέον ένα καινούριο επίπεδο πλέον δράσεων. Σε αυτό το επίπεδο των δράσεων, τι χρειαζόμαστε για να μπορέσουμε πρακτικά να έχουμε ένα αποτέλεσμα? Χρειαζόμαστε βιώσιμους υγιείς οργανισμούς. Γιατί χρειαζόμαστε αυτούς τους βιώσιμους υγιείς οργανισμούς? Τους χρειαζόμαστε για να προσφέρουμε ανθρώπινο δυναμικό, χρειαζόμαστε για να μπορέσουμε να ενσωματώσουμε τις καινοτομίες, να προχωρήσουμε επιχειρηματικές δράσεις. Άρα, χρειαζόμαστε πρακτικά αυτό το κύτταρο. Έχει η περιφέρεια Ηπείρου τέτοιους υγιείς οργανισμούς? Ναι, πάρα πολλούς. Πάρα πολλούς από μακρογενναίο λίθο την περιφέρεια Ηπείρου και τους δήμους της περιοχής που είναι ιστορικοί, είναι μεγάλοι, είναι παλιοί. Δήμος Ιωνιτών που ήταν πριν εδώ, τα Ζαγόρια, την Κόνιτσα, η Πάργα, η Πρέβεζα, η Γουμενίτσα. Δηλαδή δυναμικές περιοχές εκ των πραγμάτων. Άρα έχουμε αυτό το κομμάτι. Έχουμε το κομμάτι το πανεπιστημιακό, το ερευνητικό. Το έχουμε. Το Πανεπιστήμιο Ανίνων είναι ένα από τα ιστορικά πανεπιστήμια, τρίτο στη σειρά ίδρυσης, δυναμικό, με 60 χρόνια σήμερα παρουσία στην τριτοβάθμια εκπαίδευση στη χώρα. Αλλά έχουμε και ένα ιδιαίτερο δυναμικό κομμάτι εταιριών. Είμαστε πρωτοπόροι σε πάρα πολλούς κλάδους. Έχουμε εδώ τον κύριο Δημητρίου από την Πίνδο. Έχουμε μια δυναμική τράπεζα πλέον, η οποία έρχεται και συμπληρώνει όλη αυτή την επιχειρηματικότητα, την Τράπεζα Ηπείρου. Έχουμε καινοτόμες και πρωτοπόρες επιχειρήσεις πληροφορικής, οι οποίες έχουν έρθει και έχουν επιλέξει την περιοχή, προκειμένου εδώ να εγκαταστήσουν τις δραστηριότητές τους. Άρα υπάρχει ένα οικοσύστημα. Τι χρειάζεται αυτό το οικοσύστημα? Χρειάζεται να συνδεθεί μεταξύ του. Δηλαδή να συνομιλήσει μεταξύ του και να βρει το νήμα αυτό που όλο θα το ενώσει. Θα το ενώσει ώστε να πάμε όλοι προς μια κατεύθυνση. Σε αυτό, επομένως, για να φτάσω και στο ερώτημά σου, και συγγνώμη, μακρηγόρησα λίγο περισσότερο, να πω ότι τα πανεπιστήμια γενικότερα και έτσι και το Πανεπιστήμιο Ανίνων, ουσιαστικά οι βασικές δραστηριότητες αναπτύσσονται σε δύο πυλώνες. Ο ένας είναι εκπαιδευτικός και ο άλλος είναι ο ερευνητικός. Στο εκπαιδευτικό κομμάτι, το Πανεπιστήμιο Ανίνων προσφέρει στο οικοσύστημα εδώ της Ηπείρου περίπου 35.000 μεταπτυχιακούς, προπτυχιακούς, μεταπτυχιακούς και διδακτορικούς φοιτητές, περίπου 1.000 άτομα μόνιμο διοικητικό, εκπαιδευτικό και διδακτικό προσωπικό, και προσφέρει ουσιαστικά μια μεγάλη γκάμα πολυθεματικών και διεπιστημονικών προγραμμάτων. Καλύπτει πάρα πολλά αντικείμενα, αιχμή του δώρα είναι η ιατρική, αλλά έχει και τμήματα όπως είναι οι θετικές επιστήμες, όπως είναι οι πολυτεχνικές, όπως είναι η γεωπονική, όπως είναι οι κοινωνικές και οικονομικές επιστήμες. Άρα έχει ένα πολυπαραγωγικό σύστημα. Το δεύτερος πυλώνας είναι η έρευνα. Στην έρευνα
αυτή τη στιγμή με στοιχεία όπως προκύπτουν από το στρατηγικό του σχεδιασμό, διαχειρίζεται περίπου 730 ανταγωνιστικά προγράμματα, τα οποία είναι από διάφορες πηγές χρηματοδότησης, στο οποίο με τον ένα ή τον άλλον τρόπο συνεργάτες απασχολούνται περίπου 4.000 ερευνητές και συνεργάτες διοικητικού προσωπικού, με ένα προϋπολογισμό περίπου 80 εκατομμύρια ευρώ. Άρα, μέσα σε αυτό το οικοσύστημα, το Πανεπιστήμιο προσφέρει αυτή τη μεγάλη δυναμική μέσα στο κομμάτι όχι μόνο της έρευνας και της εκπαίδευσης. Μέσα σε αυτό εντάσσεται, για να καταλήξω, και το τεχνολογικό πάρκο, το οποίο δεν είναι μόνο του Πανεπιστημίου. Σε αυτό συμμετέχει και η Περιφέρεια Ηπείρου, συμμετέχει και η Τράπεζα Ηπείρου, με εξαιρετική συνεργασία πάρα πολλά χρόνια. Το πάρκο είναι παραπάνω από 30 επιχειρήσεις, θα τα πει καλύτερα και ο κ. Κανές Βασίλης, ο οποίος είναι και στο Συμβούλιο. Έχει πάνω από 30 επιχειρήσεις, έχει πάνω από 200 άτομα ερευνητές αυτή τη στιγμή και προσωπικό εργαζόμενους ευρύτερα που απασχολούνται σε αυτές. Άρα συμμετέχει και στηρίζει ουσιαστικά αυτό το οικοσύστημα, προκειμένου να παρακολουθεί συνεχώς την εξέλιξη, να παρακολουθεί συνέχεια τα γεγονότα όπως εξελίσσονται σε παγκόσμιο πλέον επίπεδο και ουσιαστικά να δίνει μία ελπίδα στην περιφερειακή ανάπτυξη. Και για να σταθώ σε αυτό που είπατε για τους ερευνητές, γιατί είναι πολύ σημαντικός ο ρόλος τους, υπάρχει στην πράξη αυτό που λέμε μάλλον το απαντήσατε, υπάρχει ενεργή συμμετοχή του Πανεπιστημίου Ελλήνων σε πολλά προγράμματα χρηματοδότησης, όπως είναι το Ερευνό Καινοτομό ή διάφορα τέτοια. Ξέρετε αν το Πανεπιστήμιο Ελλήνων συγκριτικά με άλλα πανεπιστήμια περιφερειακά, όπως είναι της Πάτρας ή όπως είναι της Θεσσαλίας, βρίσκεται σε κάποια θέση η οποία μπορούμε να πούμε ότι υπερέχει, ότι σε σχολές όπως είναι το Θετικών Επιστημών Πληροφορικής, πρέπει να δώσουμε περισσότερα κίνητρα σε ερευνητές να συμμετέχουν. Είμαστε λίγο πίσω σε ικανοποίηση ετοιμάτων των ΕΛΕ, των ειδικών λειτουργικών. Θα έλεγα στη μεγάλη εικόνα ότι είναι στα ίδια επίπεδα. Αντιμετωπίζουν, γιατί αναφέρατε δύο συγκεκριμένα επίσης περιφερειακά πανεπιστήμια, τα οποία αντιμετωπίζουν τις ίδιες δυσκολίες και τις ίδιες προκλήσεις που αντιμετωπίζει και το Πανεπιστήμιο Ελλήνων. Άρα, στη μεγάλη του εικόνα κινείται στα ίδια επίπεδα. Ίσως λίγο μεγαλύτερα μεγέθη ή λίγο μικρότερα μεγέθη. Ωστόσο, η δυναμική που αναπτύσσεται είναι στο ίδιο επίπεδο, δηλαδή δεν έχει κάτι διαφορετικό και είναι εξάλλου και ουσιαστικά αλληλεπιδρούμε. Δηλαδή, το οικοσύστημα φεύγει από την περιοχή μόνο της Ηπείρου και είναι εταίρος, είναι συνεργάτης στο Πανεπιστήμιο Πατρός σε πάρα πολλά προγράμματα, όπως τα είπατε, τα Ίντερεκ που είναι τα διασυνοριακά που βλέπουμε την Ιταλία, ας πούμε, έτσι. Άρα είναι συνεργάτες όλοι αυτοί, άρα αλληλοεπιδρούμε έτσι κι αλλιώς εκ των πραγμάτων. Οπότε θα έλεγα ότι ναι, είναι εκεί στα ίδια. Ούτως ή άλλως δεν αφήνει και η εποχή περιθώριο να μην αλληλεπιδράσει και να μην συνεργάζεσαι. Σωστό. Ναι. Ωραία, σας ευχαριστώ πολύ. Κύριε Μπέκα, να περάσω σε εσάς. Θέλω να μου πείτε αν υπάρχει ειλικρινές ενδιαφέρον από τις επιχειρήσεις, μέλη του επιμελητηρίου σας, για αυτό που ονομάζουμε ψηφιακό μετασχηματισμό, για αυτό που ονομάζουμε ως πρόκληση της κάθε επιχείρησης, ανάλογα με τον. Δεν αναφέρομαι μόνο στις εταιρείες πληροφορικής που εξ αντικειμένου είναι αυτό. Ακόμα και από απλές διαδικασίες ενσωμάτωσης πληροφοριακών συστημάτων, για τις πληρωμές τους, για τις συναλλαγές, για τον τρόπο οργάνωσής τους. Ευχαριστώ και εγώ με τη σειρά μου για την πρόσκληση. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι οι επιχειρήσεις πλέον βρισκόμαστε σε ένα στάδιο το μεταβατικό και πλέον πρέπει να ψηφιοποιηθούν όλες. Από το 2020 και μετά, όσον αφορά τις επιχειρήσεις, υπάρχουν τα ηλεκτρονικά βιβλία, τα περίφημα My Data και η ψηφιακή κάρτα εργασίας, όπου πλέον αναγκάζει όλο τον επιχειρηματικό κόσμο να διασυνδεθούν και να έχουν πρόσβαση σε εργαλεία τέτοια, προγράμματα, υπολογιστές, για να μπορούν να κάνουν όλη αυτή την δουλειά την οποία είναι πλέον υποχρεωμένη. Όλο αυτό δεν ήταν έτοιμο και βλέπουμε επιχειρήσεις, οι πολύ μικρές, οι οποίες δεν είναι έτοιμες. Ο ρόλος του επιμελητηρίου είναι εκεί για να μπορέσει να βοηθήσει και να δώσει μια όθηση πάνω σε αυτό, να εκπαιδεύσει τις επιχειρήσεις μέλη του, αλλά μέχρι ένα σημείο μπορούμε να κάνουμε και εμείς κάτι. Από εκεί και πέρα υπάρχουν άλλα εργαλεία, όπως το κράτος πρέπει να επιδοτήσει και όπως επιδοτεί, αλλά σε πολύ με πολύ μικρό ποσό επιχειρήσεις για να ψηφιοποιηθούν. Υπάρχει μια τέτοια προσπάθεια, αλλά δεν φτάνει. Πλέον πρέπει και οι επιχειρήσεις κατά έναν τρόπο να αρχίσουν να μπαίνουν και αυτοί σε αυτό το πεδίο
και θα πρέπει να ενσωματωθούν σύμφωνα με όλα αυτά που συμβαίνουν γύρω μας. Οι οδηγίες που υπάρχουν και οι εξελίξεις έτσι όπως τρέχουν, βλέπουμε ότι αν μια επιχείρηση δεν ψηφιοποιηθεί, αν μια επιχείρηση δεν τρέξει μπροστά στις εξελίξεις, πρώτον θα μείνει πίσω επιχειρηματικά και δεύτερον θα μπορεί να βρεθεί αντιμέτωπη με μεγάλα πρόστιμα, μεγάλα και υψηλά πρόστιμα. Και αυτά τα βλέπουμε στην καθημερινότητά μας με τα ηλεκτρονικά βιβλία και την ψηφιακή κάρτα εργασίας που πλέον έχει μπει στη ζωή και στη ζωή των περισσότερων επιχειρήσεων. Εμείς ως επιμελητήριο κάνουμε μια προσπάθεια τέτοια, αλλά δεν φτάνει μόνο αυτό. Η προσπάθεια που θέλουμε εμείς σαν επιμελητήριο να κάνουμε είναι να συνεργαστούμε με όσους φορείς περισσότερους μπορούμε και οι 2,5 μήνες αυτή τη στιγμή η νέα διοίκηση, όπου είμαι πρόεδρος, έχουμε ήδη μιλήσει με όλους τους φορείς από περιφέρεια, από Δήμο, Συνεταιρική Τράπεζα, Πανεπιστήμιο και είμαστε σε πάρα πολύ καλό δρόμο τους ώστε να βάλουμε όλο αυτό στις ράγες για να μπορεί να κινηθεί το τρένο της επιχειρηματικότητας, γιατί τα τελευταία χρόνια και οι επιχειρήσεις είχαν απαξιώσει το επιμελητήριο και το επιμελητήριο είχε απαξιωθεί σαν θεσμός και θέλουμε να του δώσουμε την έγκλη που το αξίζει. Έχει δυνατότητα το επιμελητήριο και μπορεί να προσφέρει και να κάνει πάρα πολλά πράγματα, αρκεί να βρούμε καλούς συμπαίκτες για να τα κάνουμε, που τους έχουμε τους καλούς συμπαίκτες και υπάρχει καλή διάθεση. Οπότε ευελπιστώ το επόμενο διάστημα τα αποτελέσματα να τα δουν και οι επιχειρήσεις μαζί με εμάς. Άρα κρατάμε την καλή διάθεση και ότι υπάρχουν και οι παίκτες του οικοσυστήματος για να συνεργαστείτε και να... Αυτό μπορώ να το πω με βεβαιότητα, γιατί όλες οι συζητήσεις και όλες οι επαφές που έχουμε κάνει είμαστε σε πάρα πολύ καλό δρόμο να δρομολογήσουμε καταστάσεις που θα οδηγήσουν σε ακόμη πιο θετικές εξελίξεις. Ωραία, σε ευχαριστώ. Και να παράσω τον κύριο Σιούλη που εκπροσωπεί την εταιρεία XDiginet. Εγώ που είμαι των θεωρητικών επιστημών, με τα λίγα που ξέρω, φαντάζομαι ότι η XDiginet και μόνο εξ ονόματος δεν θα έχει πρόβλημα με την ψηφιοποίησή της ή με το μετασχηματισμό της. Θα ήθελα να μου πείτε μια εταιρεία νέα, όπως έχουμε πει, η οποία έχει την παρουσία της σε μια πόλη σαν τα Γιάννενα. Αντικειμενικά υστερεί ή είναι σε ένα ίδιο επίπεδο με την ίδια εταιρεία του ίδιου κλάδου η οποία θα λειτουργεί στη Θεσσαλονίκη? Δεν βάζω καν την Αθήνα στην αγορά. Πώς θα πρέπει να την ανταγωνιστεί? Ωραία. Καταρχάς, για να απαντήσω εύστοχα σε όλο αυτό, θα πρέπει να μοιράσω σε δύο μέρη την απάντησή μου. Η XDiginet δεν μπορεί να θεωρηθεί ακριβώς startup εταιρεία, παρά αυτά είναι spin-off εταιρεία. Η XDiginet ανήκει σε έναν όμιλο εταιρεών, στον όμιλο εταιρεών Nextcom, ο οποίος όμιλος έχει την έδρα του στα Ιωάννινα και δραστηριοποιείται από το 1993. Συγκεκριμένα το 1995 η Nextcom είχε ιδρύσει την εταιρεία Convoy Υπήρου, η οποία ήταν η πρώτη εταιρεία που έφερε το ίντερνετ στη νοτιοδυτική Ελλάδα. Έτσι. Αυτό τώρα τι σημαίνει? Ότι από τη στιγμή που η Nextcom έχει μεγαλώσει, γρήγορο fast forward σε όλο αυτό, ανά τα χρόνια εξελίχθηκε, έχει απλωθεί σε ένα μεγάλο φάσμα δραστηριοτήτων, όπως την πράσινη ενέργεια, τη συμβουλευτική. Η επικοινωνία ήταν πάντα το κύριο κομμάτι της, αλλά εξελίχθηκε και στην τεχνολογία. Αποτέλεσμα, η spin-off, λοιπόν, XDiginet, που γεννήθηκε μέσα από όλο αυτό, βλέποντας ότι υπάρχει όλη αυτή η δραστηριότητα στην πόλη των Ιωαννίνων και στην Ήπειρο γενικότερα, εφόσον η εταιρεία είχε φτάσει στο σημείο να δραστηριοποιηθεί, να εδραιωθεί εθνικά και να αρχίσει να δραστηριοποιείται διεθνώς, συγκεκριμένα τη χρονιά αυτή μπήκαμε και στις 1000 πιο γρήγορα αναπτυσσόμενες εταιρείες στη λίστα των Financial Times, πανευρωπαϊκά. Αυτό σημαίνει τώρα ότι βρήκαμε το κενό ότι γιατί να μην γυρίσουμε στα Γιάννενα, γιατί να μην προχωρήσουμε όλη αυτή την ενέργεια που κάνουμε στα Ιωάννινα. Έτσι κι αλλιώς η πηγή του τμήματος της τεχνολογίας πάντα ήταν στα Γιάννενα. Συγκεκριμένα τώρα, επειδή αναφέρθηκε παράδειγμα η Θεσσαλονίκη, όπως είπες, από τη δική μας την όψη, από την δική μας τη μεριά, δεν βλέπουμε να υστερούμε σε κάτι. Και σαν περιφέρεια, εννοείται αυτό, και σαν τις δράσεις που γίνονται. Μην ξεχνάμε ότι αυτή τη στιγμή το TechFuse γίνεται για δεύτερη χρονιά. Είναι τιμή μας που είμαστε εδώ, ένα μπράβο στους διοργανωτές. Και με αυτήν όλη την προοπτική βλέπουμε κι εμείς ότι η περιφέρεια δεν έχει τίποτα απολύτως να φοβηθεί στο να μεγαλώσει το οικοσύστημα αυτό που βλέπουμε και βλέπουμε διεθνείς παίχτες
να δραστηριοποιούνται, να έρχονται στα Γιάννενα. Και είναι το φυσικό βήμα, το φυσικό επόμενο βήμα και για εμάς, που η έδρα μας είναι εδώ πέρα, που ήταν από πάντα εδώ πέρα. Είναι ενθαρρυντικό και αισιόδοξο, θα το χαρακτήριζα. Και επειδή πάντα οι τραπεζίτες μιλάνε τελευταία, γιατί η ουσία του πράγματος είναι ότι κάπως πρέπει να κινηθεί όλη αυτή η αγορά. Ήθελα να μου πείτε, κύριε Τσουκανέλη, γιατί αναφέρθηκε πριν ότι η συνεταιριστική πλέον ακολουθεί την εξέλιξη των συστημικών τραπεζών, είτε στο μετασχηματισμό τους, είτε στον τρόπο λειτουργίας, και παρουσιάζει και μία πρόοδο και εξέλιξη. Γιατί κάποιος να επιλέξει να απευθυνθεί, αναφέρθηκε πριν, δεν θυμάμαι ακριβώς την έκφραση, ότι πουλάμε πίστη, δεν ξέρω αν το λέω σωστά. Γιατί κάποιος να πιστέψει τη συνεταιριστική περισσότερο από μια συστημική, ο οποίος τώρα ξεκινάει την πορεία του, είναι μια ίσως νέα επιχείρηση, θέλει όσο γίνεται πιο σταθερά βήματα και πιο ασφαλή, να εμπιστευτεί επομένως τη συνεταιριστική πέραν του ψυχικού δεσμού που λέει το όνομά της, ότι είναι από την Ήπειρο. Ωραία, θα ξεκινήσω κάπως αλλιώς. Να μην πω και εγώ τα συνηθισμένα ευχαριστώ τους διοργανωτές, να τα πω μάλλον. Είμαστε άρρηκτα συνδεδεμένοι με την προσπάθεια από την αρχή σαν τράπεζα και με το ΣΕΙΟΑΝΙΝΑ και με το TechFuse. Αλλά θα σας πω το εξής. Όταν μιλάμε για περιφερειακή ανάπτυξη, αναφέρθηκε ο κ. Καραμάνης, στην ουσία τι είναι? Είναι να καταφέρει κάποτε η Ελλάδα να διαχειριστεί περιφερειακά τους πόρους. Δυστυχώς, το μεγάλο κομμάτι διαχειρίζεται από την κεντρική εξουσία και αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό πρόβλημα. Η Τράπεζα Ηπείρου, επειδή είναι αυτό που λέει ακριβώς, είναι Τράπεζα Ηπείρου, στην περιφέρεια Ηπείρου παίζει ένα καθοριστικό ρόλο και δεν τον παίζει τώρα, τον παίζει τα πάρα πολλά τελευταία χρόνια. Από ότι έχουμε μεγαλώσει μάλλον μαζί με την Ηπειρό τα τελευταία χρόνια. Και στις επιχειρήσεις στάθηκε η τράπεζα δίπλα στις δύσκολες περιόδους από το 12 κυρίως μέχρι το 17-18. Έχει συμβάλει καθοριστικά γιατί το μερίδιο αγοράς της είναι πολύ μεγαλύτερο τοπικά από αυτό που είναι πανελλαδικά, που είναι αμεληταίο στην ουσία, έτσι, λόγω του χαρακτήρα. Να πω εδώ ότι... έγινε κάτι, μάλλον. Να πω εδώ ότι η τράπεζα, το ξέρετε οι περισσότεροι, δραστηριοποιείται σε όλη την Ήπειρο με 9 καταστήματα. Η μεγάλη διαφορά, και είπατε γιατί κάποιος να έρθει, θα σας πω ότι αυτό το δύσκολο στάδιο το περάσαμε. Πριν από αρκετά χρόνια πραγματικά πηγαίναμε πόρτα-πόρτα για να πείσουμε τους επιχειρηματίες να έρθουν στην Τράπεζα Ηπείρου. Τώρα πλέον οι επιχειρηματίες και οι πολίτες έρχονται μόνοι τους γιατί τους διώχνουν στις συστημικές τράπεζες. Αυτό είναι μια πραγματικότητα. Εδώ με όσους καθόμαστε γύρω-γύρω στο τραπέζι μας συνδέει κάτι διαφορετικό με την περιφέρεια, στενή συνεργασία σε όλα τα περιφερειακά προγράμματα, στον αναπτυξιακό νόμο. Χρηματοδοτούμε πάρα πολλά προγράμματα από αυτά. Με το Πανεπιστήμιο, το οποίο ο κ. Καραμάνης συμμετέχει η τράπεζα στο τεχνολογικό πάρκο και προφανώς μέσα από εκεί όσο μπορούμε συμβάλλουμε σε στην ανάπτυξη των spin-off επιχειρήσεων και των νέων. Με το φίλο το Σπύρο έχουμε πολλαπλή συνεργασία πάρα πολλά χρόνια με άλλες ιδιότητες, σαν πρόεδρος των φοροτεχνικών, προσπαθώντας να λύσουμε προβλήματα στα πρώτα χρόνια της ψηφιοποίησης και των POS και όλα τα υπόλοιπα. Και με τον Γιάννη, με τον οποίο δεν γνωρίζουμε, σήμερα τον είδα, να του πω ότι η τράπεζα έχει γίνει από πιστωτικό συνεταιρισμό τράπεζα μέσω της Nextcom. Έτσι, μας συνδέουν πάρα πολλά χρόνια και εκεί συνεργασίας. Έχουμε χαθεί από τα τελευταία χρόνια, πρέπει μάλλον να ξαναβρεθούμε. Αλλά αυτή είναι μια πραγματικότητα. Δηλαδή, όλες οι καμπάνιες της συγκέντρωσης κεφαλαίων και της μετατροπής στηρίχθηκαν στην επικοινωνία τότε της Nextcom, γιατί τότε αυτό έκανε. Τώρα έχει μεγαλώσει πάρα πολύ. Άρα, η απάντηση στο γιατί κάποιος να έρθει μαζί μας είναι ότι η εξυπηρέτηση εδώ είναι άμεση. Πίστη, στη θεωρία, πουλάνε όλες οι τράπεζες. Έτσι, αυτό πουλάμε, πίστη πουλάμε. Εμείς εκείνο που δίνουμε στους πελάτες μας είναι η αμεσότητα. Δηλαδή, κάποιος που θα απευθυνθεί σε εμάς θα πάρει μια απάντηση θετική ή αρνητική από την αρχή και η οποία θα υλοποιηθεί μέσα στη διάρκεια ενός μήνα το πολύ. Μπορεί να είναι και μια εβδομάδα. Αυτός δεν είναι ο χρόνος ούτε για να κλείσει ένα ραντεβού πλέον ένας επιχειρηματίας μέσω σε μια συστημική τράπεζα. Οι πολύ μικροί πελάτες, να το πω έτσι, που μπορούν να εξυπηρετηθούν από τυποποιημένα προϊόντα, όπως είναι μια καταναλωτικό δάνειο, μια πιστωτική κάρτα, μπορούν να απευθυνθούν παντού. Οι πολύ μεγάλοι πελάτες έχουν πρόσβαση κεντρικά, αλλά η μικρομεσαία και η μικρομικρή επιχείρηση, γιατί μικρομικρές είναι οι επιχειρήσεις που έχουμε στην Ήπειρο, έχουν κλειστές πόρτες. Άρα η τράπεζά μας παίζει αυτό το τεράστιο ρόλο στην περιοχή και νομίζω τον παίζουμε πολύ καλά και αυτό δείχνουν και τα αποτελέσματα τα τελευταία χρόνια. Μάλιστα, σας ευχαριστώ. Να κάνω μια ερώτηση στον κύριο Γοργόλη, η οποία είναι μονολεκτική.
αλλά είναι πολύ ουσιαστική. Είμαστε ακόμα η πιο φτωχή ήπειρος. Περιφέρεια. Έτσι. Με ποιο δείκτη. Ναι, σωστά. Με ποιο από όλους. Πραγματικά είναι ένα πράγμα το οποίο ταλαιπωρεί και ταλαιπωρεί όχι μόνο τους αυτοδιοικητικούς, ταλαιπωρεί νομίζω όλους εμάς οι οποίοι ασχολούμαστε με τα κοινά, να ερχόμαστε κάθε φορά να εξηγήσουμε τι είδε ο κάθε ένας, σε ποιον δείκτη ανέλησε, ποιον δείκτη είδε, αν αυτό αφορά το οικονομικό δείκτη, αν αφορά το δείκτη σταθερότητας, αν αφορά το δίκτυο επενδύσεων, εάν. Βγαίνει κάθε φορά αυτός που θέλει να δείξει τα αρνητικά της περιοχής, που είναι οι άνθρωποι που κατά τη γνώμη μου θα πρέπει όλοι εδώ να απομονώσουμε. Δηλαδή, όταν βλέπεις κάποια πράγματα τα οποία είναι χαρακτηριστικά να δείξουν έχουν μια εσωτερική κακοβουλία, να το πω έτσι, να δεικνύουμε πράγματα τα οποία νομίζω πρέπει να τα έχουμε τελευταία στην ατζέντα. Εδώ πέρα νομίζω ότι όλοι οι φορείς που είναι σήμερα στο πάνελ και αυτοί που έχουν έρθει από αλλού θα πρέπει να πάρουν ένα μήνυμα ότι εμείς μπορεί να θέλουν κάποιοι να μας δείξουν φτωχούς, αλλά τελικά φτωχοί δεν είμαστε. Και νομίζω ότι αναδεικνύοντας το γεγονός ότι εδώ πέρα εδρεύουν φορείς όπως το Πανεπιστήμιο, τι φτωχοί να είμαστε εδώ πέρα. Το ανθρώπινο δυναμικό το οποίο παράγει η περιοχή μας μπορεί να το παράξει κάποια άλλη περιοχή που δεν έχει το Πανεπιστήμιο Ιαννίνων με τόσα χρόνια. Η τράπεζα, η συνεταιριστική, η οποία μίλησε πριν, για να πάρω παραδείγματα επί της ουσίας και από τους ανθρώπους που είναι στο πάνελ αυτή τη στιγμή, η οποία είναι τράπεζα, η οποία είναι συνεταιριστική και είναι τράπεζα Epírου. Έχουν όλες οι άλλες περιφέρειες τέτοιες τράπεζες, έχουν τους επιχειρηματίες που έχουμε στα Γιάννενα, δεν νομίζω. Λοιπόν, είναι μια σπέκουλα αυτή που γίνεται. Γίνεται για συγκεκριμένους λόγους και νομίζω ότι κανένας από εμάς δεν πρέπει να την αναπαράγει. Θα πρέπει αυτοί οι οποίοι την αναδεικνύουν να τους περιθωριοποιήσουμε, γιατί είναι αυτοί οι οποίοι θέλουν πραγματικά επί της ουσίας να κάνουν ζημιά στην περιοχή μας. Αυτή είναι η δικιά μου η προσωπική άποψη, τη λέω διαρκώς. Διότι υπάρχουν, όπως είπα, πολλοί δείκτες. Παίρνουμε το δείκτη τον οποίο θέλουμε να δείξουμε κακό και δεν δείχνουμε, για παράδειγμα, ότι είμαστε αυτή τη στιγμή στην ανάπτυξη στην πρώτη πεντάδα στις περιφέρειες της Ελλάδας. Αν δείτε άλλους δείκτες και άλλες παραμέτρους που βγαίνουν στη δημοσιότητα, είμαστε στην πρώτη πεντάδα στην ανάπτυξη. Ήμασταν στο ΕΣΠΑ στην απορρόφηση πάλι στην πρώτη πεντάδα το προηγούμενο χρονικό διάστημα. Είναι πώς θέλει να το δει κανένας. Νομίζω ότι αυτό είναι το οποίο πρέπει να απομονώσουμε και είναι ένα πράγμα το οποίο μας κρατάει δυστυχώς αρκετά πίσω και δημιουργείται μια ψευδαίσθηση ότι εδώ πέρα, για να κάνω και μια πάσα με την πρώτη ερώτηση που μου κάνατε, ότι δεν αποτελούμε πόλο έλξης επενδύσεων και πόλο έλξης ανθρώπων οι οποίοι θα δουν να αφήσουν τα χρήματά τους εδώ για να φτιάξουν την επιχειρηματικότητά τους. Κρατάω και εγώ τη θετική όψη. Και για να συντομεύω, γιατί ο Γιάννης. Όχι, είμαι εντάξει όμως στους χρόνους με το τάμπλετ. Ωραία. Να απευθυνθούμε να κάνουμε μια τοποθέτηση που σκεφτόμουν για τη σύνθεση του κύριο Καραμάνη και του κύριο Σιούλη της ερευνητικής κοινότητας με την αγορά. Επειδή είπατε ότι από το 1993 ξεκινήσατε και πλέον επιλέξατε τα Γιάννενα. Άρα αντιλαμβάνομαι, ή μάλλον ρωτάω, το ανθρώπινο δυναμικό σας είναι απόφοιτη του Πανεπιστημίου Ιαννίνων? Είναι δηλαδή αντίστοιχα το Πανεπιστήμιο Ιαννίνων εφοδιάζει άμεσα την αγορά εργασίας στην τοπική? Λοιπόν, αυτή τη στιγμή βεβαίως υπάρχουν άτομα που είναι απόφοιτοι του Πανεπιστημίου, συγκεκριμένα του Τμήματος Πληροφορικής, αλλά να βάλω μια παρένθεση εδώ να πω το εξής. Τον προηγούμενο μήνα και μόνο που αρχίσαμε να επικοινωνούμε το όλο θέμα επιστροφής στα Γιάννενα, ως ex-Diginet αυτή τη φορά, δύο απόφοιτοι του Πανεπιστημίου Ιαννίνων του Τμήματος Πληροφορικής, οι οποίοι αυτή τη στιγμή βρίσκονται στο εξωτερικό, έχουν ετοιμάσει ήδη τα πράγματά τους, έτσι ώστε τον επόμενο μήνα να επιστρέψουν και να αρχίσουν τις δραστηριότητες μας στην εταιρεία. Η αλήθεια είναι ότι επειδή έχει αλλάξει το προφίλ που τέλος πάντων χρησιμοποιούμε, πλέον υπάρχει μεγαλύτερη εξωστρέφεια, που σημαίνει αυτό ότι με το Πανεπιστήμιο Ιαννίνων θέλουμε να ενισχύσουμε τη σχέση μας, θέλουμε να διασυνδεθούμε όσο το δυνατό περισσότερο γίνεται, έτσι ώστε να δώσουμε σε νέους επιστήμονες και νέους επαγγελματίες την ευκαιρία να έρθουν να δουν όλα αυτά που κάνουμε, γιατί αυτή τη στιγμή το νέο μας challenge, το νέο μας frontier είναι η τεχνητή νοημοσύνη, στην οποία ήδη κατασκευάζουμε, υλοποιούμε πλατφόρμες. Να δώσουμε λοιπόν αυτό το μήνυμα, έτσι ώστε, όπως ανέφερα, νέοι επαγγελματίες να το μάθουν, να έρθουν σε επικοινωνία με εμάς και να γεννηθεί οποιαδήποτε συνεργασία μπορεί να προκύψει από αυτό. Ωραία, και μιας και έχω το μειονέκτημα του τελευταίου συντονιστή που έχει κουραστεί το πάνελ, θα ήθελα από όλους με μια
30 δευτερολέπτων ή 1 λεπτού τοποθέτηση αναφορικά με τον κλάδο που εκπροσωπεί και τι πιστεύει εν τέλει για τον τίτλο της θεματικής μας. Ξεκινάμε από εσάς. Όσον αφορά το επιμελητήριο, που στόχο και σκοπό έχει το επιχειρήν, αυτό που έχω δει και αυτό το διάστημα που είμαι πρόεδρος είναι ότι πρέπει μόνο μέσα από συνεργασίες θα μπορούν να επιτευχθούν και να κερδιθούν πράγματα για το κοινό καλό, να μεγαλώσει η επιχειρηματικότητα, να αναπτυχθεί η περιφέρεια και μέσα από συνεργασίες μπορούν να αλλάξει και η εικόνα όλων αυτών των οποίων βλέπουμε αυτή τη στιγμή. Συνεργασίες όπως το Πανεπιστήμιο θα μας δώσουν πρόσβαση σε προγράμματα, θα μας δώσουν έμψυχο δυναμικό, θα μας δώσουν λύσεις που θα τα αναπτύξουμε στην επιχειρηματικότητα, όπως έχουμε ήδη συζητήσει. Η περιφέρεια, συνεργασία με την περιφέρεια μπορούμε να αναπτύξουμε τα πάντα. Η Συνεταιριστική Τράπεζα Ηπείρου είναι η τράπεζά μας. Εμείς ως επιχειρηματίες το λέμε, το φωνάζουμε και το ξαναφωνάζουμε και θέλουμε άμεσα να πάρει σάρκα και οστά όλη αυτή η συνεργασία. Και φυσικά ο Δήμος, που πλέον έχουμε μπει σε μια νέα τροχιά με την κοινωνική εταιρική ευθύνη, όπως και με το Πανεπιστήμιο, το οποίο αυτά τις επόμενες μέρες θα δούμε τους επιχειρηματίες να μπαίνουν σε αυτό το στίβο και το οποίο πιστεύω και θεωρώ ότι θα είναι κάτι πάρα πολύ καλό. Μάλιστα. Κύριε Σιούλη. Ωραία, για να μην φάω χρόνο από τους υπόλοιπους, επειδή συμπλήρωσα πάνω κάτω αυτά που ήθελα να πω, όλο αυτό που κάνουμε αυτή τη στιγμή, η επιστροφή στα Ιωάννινα, θα το πω, έχει χαρακτήρα ελπιδοφόρο, καθώς και το θέμα, και θέλουμε μέσα από αυτό, όσος κόσμος δραστηριοποιείται στον κλάδο, να μας μάθει, να μας γνωρίσει, είτε να μας ψάξει και μέσα από αυτό να γεννηθεί κάτι όμορφο. Να είστε καλά και καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε. Ναι, αποτελεί στρατηγική επιλογή της κυρίας Πρίτανης, του Συμβουλίου Διοίκησης, της Συγκλήτου, όλων των μελών της πανεπιστημιακής κοινότητας, η διασύνδεση με την αγορά εργασίας, με τους φορείς που δραστηριοποιούνται στην ευρύτερη περιοχή της Ηπείρου. Αυτό πραγματοποιείται με πολύ συγκεκριμένες δράσεις, με πολύ συγκεκριμένες πρωτοβουλίες, οι οποίες χρηματοδοτούνται από το Υπουργείο Παιδείας, από ευρωπαϊκά προγράμματα, αλλά και από ίδιους πόρους του Πανεπιστημίου, με συγκεκριμένες δομές, με πολύ συγκεκριμένα προγράμματα, με άρρηκτη και εξαιρετική συνεργασία με την Περιφέρεια Ηπείρου, με το Δήμο Ιωαννιτών, με την Τράπεζα Ηπείρου, με μεγάλους φορείς. Επισκεφτήκαμε πρόσφατα μεγάλες επιχειρήσεις για να δούμε τι δυνατότητες συνεργασίας έχουμε. Με το επιμελητήριο έχουμε συζητήσει πάρα πολλές φορές με το Σπύρο να δούμε συγκεκριμένες δράσεις που μπορούμε, τι ανάγκη έχει οι μικρές κυρίως επιχειρήσεις της περιοχής. Άρα, επομένως, νομίζω ότι θα πρέπει όλοι μαζί να συντονιστούμε. Αυτό νομίζω λείπει. Όχι, δεν λείπει, να το ενισχύσουμε, γιατί υπάρχει. Υπάρχει και γι' αυτό έχει προχωρήσει και τόσο πολύ αυτό το οικοσύστημα. Αλλά να ενισχυθεί ακόμη περισσότερο και πράγματι να κινηθούμε όλοι προς μια κατεύθυνση ώστε να δώσουμε ελπίδα στην περιφερειακή ανάπτυξη. Μάλιστα. Κύριε Γοργόλη. Η θεματική ενότητα που αναπτύσσουμε εδώ και μίλησαν όλοι οι ομιλητές, θα προσπαθήσω να είμαι σύντομος, νομίζω ότι δεν μπορεί να εξαντληθεί σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα. Είναι πάρα πολύ σημαντική. Μπορούμε να βάλουμε όμως κάποια στοιχεία τα οποία βάζοντας αυτά ως βάση, μπορούμε να πούμε ότι ξεκινάμε να χτίσουμε κάτι πολύ σημαντικό. Είναι για μας τους φορείς της αυτοδιοίκησης ένας διαρκής μόνιμος αγώνας να προσπαθήσουμε να διατηρήσουμε αυτά που υπάρχουν. Έχουμε τρομακτικές αφόρητες πιέσεις, να μην πω για αρμοδιότητες οι οποίες πηγαίνουν, μεταλλάσσονται, μας παίρνουν τα υπουργεία, μας τις δίνουν αρμοδιότητες χωρίς πόρους, να μην πω πράγματα που μας παίρνουν και τα απομακρύνουν από την αυτοδιοίκηση για να τα μεταφέρουν στην κεντρική διοίκηση, η οποία είναι παντελώς ανίκανη σε πολλά πράγματα και δεν φοβάμαι να το πω και το λέω δημοσίως εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Και το μόνο που μπορούμε να κάνουμε εμείς είναι η ισχύς εν τη ενώση, να ενωθούμε, να δείξουμε ότι εμείς σαν περιφέρεια έχουμε δύναμη. Η δύναμή μας δεν στηρίζεται μόνο σε κάτι το οποίο είναι θεωρητικό, αλλά είναι και πρακτικό. Και κάνοντας βελτιωτικά έργα υποδομής, φέρνοντας νέο κόσμο, φέρνοντας νέα πράγματα, καινοτομία, νέες σκέψεις, νέες δραστηριότητες, οι υφιστάμενοι φορείς οι οποίοι υπάρχουν και εκπροσωπούνται, νομίζω ότι θα δέσουν ακόμα καλύτερα και θα αναπτύξουν πράγματα τα οποία πραγματικά θα κάνουν τις μεγάλες πόλεις, που όπως είπατε εξαρτώμαστε από αυτές, να αρχίσουν να μας ζηλεύουν. Όταν λοιπόν θα καταλάβουν ότι εμείς εδώ όλοι μαζί δημιουργούμε κάτι καινοτόμο, δημιουργούμε κάτι καινούριο, κάτι που αυτοί ακόμα δεν το έχουν δει, τότε θα έχουμε πετύχει ένα μεγάλο αποτέλεσμα για την περιοχή μας, γιατί τότε αυτοί θα στρέψουν πραγματικά τα μάτια σε εμάς.
δεν τα στρέφουν εύκολα. Είναι πολύ δύσκολο. Συνέχεια προσπαθούν να αφαιμάξουν την περιφέρεια. Για να αναπτυχθούμε πρέπει να κάνουμε ένα αγώνα μόνοι μας. Και να πρέπει να είναι ένα αγώνα δυνατός και πρέπει να είμαστε όλοι μαζί. Έτσι θα φέρουμε αποτέλεσμα. Ευχαριστώ πολύ. Και πάλι το τελευταίο λόγο στην τραπέζη. Ωραία. Λοιπόν, εγώ να πω ότι 42 χρόνια τώρα που διακονώ την τραπεζική, υπάρχει ένα τελείως άλλο τοπίο. Αν πριν 42 χρόνια έλεγε κάποιος, μίλαγε για τουρισμό στην Ήπειρο, νομίζω ήταν 2-3 γραφικοί που είχαν έρθει από την Αφρική στα Γιάννενα και είχαν φτιάξει 3 ξενοδοχεία και υπήρχε εκεί πάργα. Σήμερα η Ήπειρος γενικά είναι στους top προορισμούς όλο τον χρόνο και έχει τεράστιες δυνατότητες ακόμα να αναπτυχθεί. Και επειδή είπε για αυτή τη μιζέρια ο Βασίλης δίπλα εδώ, ναι, δεν υπάρχει αυτό. Αυτό είναι στο μυαλό, μάλλον είναι πλέον αποκείμενο νοσηρής φαντασίας. Έτσι. Στο κομμάτι της κτηνοτροφίας, έχουμε τις 2 μεγαλύτερες επιχειρήσεις στην Ελλάδα, η Πίνδος είναι η μεγαλύτερη. Ποσοστό αγοράς σίγουρα πάνω από το 50%, πολύ πιο πάνω από το 50%. Είναι και οι 2 επιχειρήσεις εδώ και ο συνεταιρισμός Άρτας. Στα νερά, ξέρετε όλες τις επιχειρήσεις και εκεί έχουμε πάνω από το 50%. Στα γαλακτοκομικά επίσης έχουμε πάνω από το 50%. Και νομίζω είναι και στα εκθηρά στην εξαγωγή, στις πέστροφες συγκεκριμένα, που και εκεί έχουμε πάνω από 50%. Είπα μόνο μερικούς έτσι λίγο από τους κλάδους. Υπάρχει τράπεζα που αυτή την ώρα μπορεί σαν μέγεθος να μην είναι η μεγαλύτερη, ούτε η πιο κερδοφόρα από όλες, αλλά σίγουρα είναι αυτή που έχει την μεγαλύτερη προοπτική και καλύτερη οργάνωση από όλες τις υπόλοιπες συνεταιριστικές. Και είμαστε πολύ κοντά στο να κάνουμε το επόμενο βήμα για να φύγουμε από τα όρια της Ηπείρου. Υπάρχει το Πανεπιστήμιο, το τρίτο παλιότερο και με τρομερή δυναμική. Και υπάρχει αυτός ο κόμβος καινοτομίας που έχει γίνει τα τελευταία χρόνια. Και να κλείσω λέγοντας με ένα πολύ αισιόδοξο μήνυμα. Εμείς στην τράπεζα τα τελευταία 2 χρόνια έχουμε δει ότι προσελκύουμε στελέχη από όλη την Ελλάδα που είναι διατεθειμένα με χαμηλότερες ακόμη αμοιβές από αυτές που παίρνανε στα αστικά κέντρα να έρθουν να ζήσουν και να πάρουν μέρος σε αυτό το όραμα της ανάπτυξης της περιοχής, γιατί πραγματικά ο τόπος είναι ωραίος για να ζεις. Είναι ο δικός μας τόπος, η δική μας τράπεζα. Αυτό είναι το μήνυμα. Κρατάμε την αισιοδοξία όλων και τη θετική ατζέντα για τον τόπο μας και το μέλλον. Ευχαριστούμε πολύ. Γιάννη, όπως βλέπεις, είμαστε στον χρόνο, just. Η μοναδική. Ο Ολυμπιακός δεν έβαλε γκολ.